Έλληνες, επέστη στιγμή να ακούσετε την φωνή του βασιλέως σας. Μέχρι σήμερα υπήρξε αδύνατο να επικοινωνήσω μαζί σας για να σας καταστήσω γνωστά τα γεγονότα, τα σκέψεις και ανησυχίες μου, καθώς και τα ελπίδες μου για το μέλλον. Ζητώ από τον ελληνικό λαό να πυκνώσει τα στάξη του προς ενίσχυση μου. Το εθνικό συμφέρον απαιτεί την εκ μέρους μου εκδήλωση πρωτοβουλία για να αποτρέψω τα καταστρεπτικά συνεπία επίς παρατάσεως της παρούσης ανομάλου καταστάσεως. Το αυτό εθνικό συμφέρον μου επιβάλλει να επιτρέψω την κατάλληλον προετοιμασία να η χώρα επανέλθει στην δημοκρατική ομαλότητα. Για τους λόγους αυτούς εζήτησα τον ανασχηματισμό της κυβερνήσεως, απειλαγμένης όμως των ακραίων στοιχείων τα οποία δεν εγγυώνται ομαλή εξέλιξη. Την κατάσταση της 21ης Απριλίου ή της επλαστογράφηση ακόμη και το όνομά μου την αγκάστη να δεχτώ ως τελεσμένων γεγονότων για να αποφύγω άσκοπον αιμοπιθυσίαν. Επίσης, έτρεχον την ελπίδα ότι διεπίων μέσων θα επιτύχανον την επαναφορά της χώρας ή την νομιμότητα. Δεν είμαι όμως πλέον τετεθειμένος να διακινδυνεύσω μία μονιμοποίηση της παρούσης καταστάσεως υπό το κράτος δευτέρας απειλής όπλων στρεφωμένων εναντίον του λαού μου και εμού. Εσημερινέ εμπορείο Ελλάδη προϋποθέτει μου επιτρέπουν την εκ Μακεδονίας ελευθέραν άσκηση της πρωτοβουλίας μου όπως δώσω νέα κυβέρνηση στην χώρα. Η συνλήψη της αποφάσεώς μου ευάρυναν και τα εξής γεγονότα. Παρά την φαινομενική εντυχώρα τάξη και ασφάλεια υπεκρύπτεται μια συνεχή προσπάθεια σταθεροποίησης στην εξουσία των στασιωτών δημιουργούσα τον κίνδυνο της εγκατηδρύσεως ολοκληρωτικού καθεστώτος. Για το νέο σύνταγμα υπάρχει πλήρης αβεβαιότητας και σύγχυσης ως προς τα προθεσμία της εφαρμογής του. Εν τούτης, η ανάγκη αναθεωρήσεως του συντάγματος αποτελεί πραγματικότητα και κοινή συνείδηση των ορθοφρονούντων πολιτών. Εσχετικές εργασίες πρέπει να επισπευθούν με μοναδικών σκοπών των συμφέρων της χώρας. Ελπίζω ότι η εφαρμογή του νέου συντάγματος θα σημειώσει και την απαρχή ενός νέου υγιούς ξεκινήματος για την κοινοβουλευτική μας ζωή.